Η ΕΣΤΕΚ Έλση Ξάνθη διοργάνωσε το UniDay για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, μια ημερίδα με σκοπό την ενημέρωση των μαθητών της Ξάνθης για τις σχολές του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης. Η ημερίδα πραγματοποιήθηκε την Παρασκευή, 27 Νοεμβρίου, στον πολυχώρο Π του Ιδρύματος Τραγικής Τέχνης και Παράδοσης. Συγκεκριμένα, σε κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο εντός του Ιδρύματος, στήθηκαν ειδικά περίπτερα, σταντ, σε κάθε ένα από τα οποία υπήρχε ειδική αντιπροσωπεία από τις σχολές του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου Θράκης και από τις πόλεις στις οποίες δραστηριοποιείται. Ξάνθη, Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη. Οι μαθητές λυκείων της Ξάνθης είχαν την ευκαιρία να απευθυνθούν σε φοιτητές των σχολών που τους ενδιαφέρουν, ώστε να ενημερωθούν και να λάβουν καλύτερες αποφάσεις για τη μεταλυκειακή τους εκπαίδευση. Οι επισκέπτες πληροφορήθηκαν αρχικά για τις επαγγελματικές προοπτικές και την επαγγελματική ανέλυξη που προσφέρει κάθε σχολή, καθώς και για το επίπεδο δυσκολίας των μαθημάτων. Παράλληλα, θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν τη φοιτητική καθημερινότητα αλλά και το κλίμα που επικρατεί στο Πανεπιστήμιο. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τους χρυσούς υποστηρικτές, Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και New York College, για την ευγενική προσφορά τους στην εκδήλωση. Γεια σας, είμαι ο Αναστασίου Νικόλαος και ήμουν ο περσινός διοργανωτής του UniDay το 2014 που διοργανώνεται από την ΕΣΤΕΚ Έλση Ξάνθη. Η ΕΣΤΕΚ είναι ένας φοιτητικός οργανισμός που αποτελείται από εθελοντές φοιτητές ηλεκτρολόγων μηχανικών και είναι ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο που έχει παραρτήματα σε όλη την Ευρώπη, μεταξύ αυτών και η Ξάνθη. Το UniDay έγινε πέρυσι για πρώτη φορά, πολύ επιτυχημένα, και φέτος συνεχίστηκε και φιλοδοξεί να γίνει, όχι μόνο να αποτελέσει μια ημερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού, αλλά μια πλατφόρμα όπου το πανεπιστήμιο, το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο συγκεκριμένα, θα είναι ανοιχτό στην κοινωνία και θα είναι σε επαφή με αυτή. Και σκοπεύουμε να το επεκτείνουμε τα επόμενα χρόνια και να μην αφορά μόνο μαθητές, αλλά να εμπλέκει και φοιτητές και ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την τεχνολογία και για ακαδημαϊκά θέματα στη Θράκη. Είμαι ο Θοδωρής Ριζόπουλος, πρόεδρος του φοιτητικού οργανισμού ΕΣΤΕΚ Έλση Ξάνθη. Φέτος διοργανώνουμε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το UniDay. Είναι μια ημερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού, η οποία απευθύνεται καθαρά σε μαθητές λυκείου, ώστε να ενημερωθούν για τις σχολές του Δημοκρατίου. Ουσιαστικά, με αυτό που κάνουμε, προσπαθούμε να ενημερώσουμε τους μαθητές μέσα από τους ίδιους τους φοιτητές, ώστε να έχουν μια πιο καλή γνώση και πιο καλή γνώμη για το Πανεπιστήμιο, έτσι ώστε να ενημερωθούν αντικειμενικά. Πιστεύουμε από αυτά που είδαμε και από αυτά που έχουν γράψει οι μαθητές ότι είναι αρκετά ικανοποιημένοι. Αρκετά τμήματα έχουν φέρει κάποιο πιο διαδραστικό κομμάτι. Παράδειγμα, η μοριακή βιολογία έχει φέρει κάποια έμβρια ενός ποντικού και δείχνουν. Η ιατρική μετράει πίεση, αντανακλαστικά. Οι ηλεκτρομηχανικοί έχουν φέρει κάποια ρομποτάκια. Γενικά, όλες οι σχολές έχουν φέρει κάτι διαδραστικό. Και εκτός από το διαδραστικό κομμάτι, υπάρχουν και τα βιβλία, τα οποία οι μαθητές βλέπουν ακριβώς τα βιβλία που δίνονται στα πανεπιστήμια, και υπάρχουν και κάποιες παρουσιάσεις. Πέρα από αυτό, όπως σας είπα, υπάρχει το διαδραστικό κομμάτι, το οποίο παίζει αρκετά σημαντικό ρόλο ώστε να καταλάβουν οι μαθητές το τι γίνεται μέσα σε κάθε σχολή. Πέρα από αυτό, ενημερώνονται βέβαια και για την καθημερινότητα μέσα στη σχολή, για τα δρόμενα, ακαδημαϊκές και πολιτιστικές δραστηριότητες. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους φοιτητές οι οποίοι ήρθαν εδώ πέρα και μας βοήθησαν για να στήσουμε όλο αυτό το πράγμα και όλη αυτή την εκδήλωση, και ευχαριστούμε πάρα πολύ την Οργανωτική Επιτροπή, η οποία ήταν αρκετά σημαντικός παράγοντας για να γίνει αυτή η εκδήλωση.